Ladies and gentlemen, welcome to today's match. Γεια σας, είμαι ο Χρήστος Σωτηρακόπουλος και πάλι μαζί σας. Η άλλη φωνή ανήκει στον Γιώργο Θαναηλάκη. Γεια σου Χρήστο, ελπίζω να δούμε ωραίο ποδόσφαιρο απόψε. Οι παίκτες μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο. Γιώργο, τι έχεις να πεις για τον αγώνα? Λοιπόν Χρήστο, όλοι πιστεύουμε ότι θα γίνει ενδιαφέρον αγώνας. Οι δύο ομάδες θα βγουν δυνατά στον αγωνιστικό χώρο και το κλειδί είναι να μείνουν οι ομάδες συγκεντρωμένες στο στόχο τους. Δεν μπορούν να μπουν στην περιοχή.
Γεια σας και ένα θερμό καλωσόρισμα σε όλους. Είμαι ο Χρήστος Σωτηρακόπουλος. Για την κάλυψη του αγώνα βρίσκεται σήμερα μαζί μας ένας γνώστης του αθλήματος, ο Γιώργος Παναηλάκης. Γεια σου Χρήστο, ελπίζω να δούμε ωραίο ποδόσφαιρο απόψε. Γιώργο, τι έχεις να πεις για τον αγώνα? Η καλή λειτουργία της άμυνας σε συνδυασμό με τη σωστή επικοινωνία μεταξύ των γραμμών θα αποτελέσει σημαντικό παράγοντα για το αποτέλεσμα. Φοβερή κάθετη παλιά πάνω από την άμυνα. Η άμυνα πρέπει να παραμείνει συγκεντρωμένη για αυτό το κόρνερ. Ποιος περιμένει στο κέντρο? Και τώρα τη στέλνει μέσα στην περιοχή. Δυνατή άμυνα στην περιοχή. Παιδιά, βλέπω πολλά κοριτσάκια σήμερα και μου θυμίζει εκείνο το τραγουδάκι